Οπότε το σκανάρισμα του ανθρώπινου DNA έχει γίνει τελείως το 2001. Δεν έχουμε πρόγονο στη γη, γιατί οι ελληνικοί σκελετοί απαγορεύεται να μπουν μέσα στην καταμέτρηση. Μετρούν οποιοδήποτε σκελετό εκτός Ελλάδος. Αν μετρήσουμε σκελετούς Ελλάδος, οτιδήποτε έχει γραφτεί για ανθρώπινη εξέλιξη, από πού ήρθαμε, από Αίγυπτος, από κάτω, πάνω, Αφρική κτλ., σβήστα όλα. Καμία σχέση με το Δεν είναι Ινδοευρωπαϊκή φίλη όχι, αυτό. Με τίποτε. Καλά, συγγνώμη, να πάρω ένα τραγούδι. Πάω ένα τραγούδι. Εδώ είμαστε λοιπόν, να ακούμε Αλμπέντο 14 κάθε Τρίτη απογευματάκι, εκεί γύρω στις 7. Μπορεί να το πάμε τώρα και λίγο αργότερα, μεγάλωσε η μέρα, γιατί εμείς γουστάρουμε έτσι να έχει πέσει ο ήλιος που λένε. Ακούμε Άρωμα Ελλάδος στην εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζουμε εδώ από τον albedo14.com. Ο Μιχάλης Γρηγορίου. Λοιπόν, λέμε για τους συμβολισμούς των άθλων του Ηρακλέους για την περίοδο της εποχής του Λέοντος, αστρολογικά να το πω έτσι, ο οποίος είναι αποτυπωμένος σε πόλεις στην περιοχή της Αργολίδος. Συνέχισε. Λοιπόν, η Λέρνα, ο χώρος αυτός έχει αποθέματα νερού και τροφοδοτεί τις νέες πόλεις με τα καλλιεργήσιμα είδη και προϊόντα. Είναι επίσης και χώρος ευρύτερης μαθήσεως. Δεν είναι τυχαίο που η λέξη πάρθηκε και χρησιμοποιείται στα αγγλικά learn. Μαθαίνω. Learn. Δηλαδή, κάποιοι Εγγλέζοι, επειδή με το 1300 που φτιάξαν το πρώτο λεξικό, κοιτάξανε τι υπάρχει στην ελληνική γραμματεία. Πήρανε κάποιες συμβολικές λέξεις. Και επειδή ακριβώς αυτά είναι η αναγνώριση, και αν είχες και οπωσδήποτε αυτά τα κείμενα που είναι των αρχαίων Ελλήνων κείμενα, τα οποία δεν είναι γνωστά, επειδή μου σαν απλή πραγματικότητα άθλη Ηρακλή. Αλλά δεν είναι Εβραίος γνωστά. Δεν είναι Εβραίος γνωστά, και άμα είναι κρυμμένα εκατομμύρια φύλλα παπύρου, Οξφόρδη και αλλού. Και τα πήραν το 1700, τότε που έγινε η μεγάλη μεταφορά της ελληνικής γραμματείας, και εκεί ξεκίνησαν να φτιάχνουν τα δικές τους γλώσσες. Από Γερμανία, τα διεθνή κλεφτρόνια. Δεν μπορεί κανένας ανθρώπινος εγκέφαλος δεν μπορεί να βγάλει λέξη αν δεν τη μάθει μέχρι τα 13. Δεν έχεις. Άμα δεν έχεις, θα την πάρεις εύτιμη. Και αν δεν πάρει από το ελληνικό λεξιλόγιο, θα είναι ακόμα στην εποχή των μαϊμούδων. Κλέβουν από λέξεις, από γλώσσες, από φράσεις, από έννοιες, από νοήματα και από αγγεία, από αγάλματα, πάντα. Και θα πούνε σε 500 χρόνια από σήμερα, γιατί αυτοί δουλεύουν αλλιώς, ο ευρωπαϊκός πολιτισμός. Όχι, είναι ήδη κατηγοριοποιημένο ότι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός ξεκινάει μετά τον Καρλομάγνο το 700 μετά Χριστό. Από τότε ξεκινάει η Ευρώπη. Ναι. Μέχρι τότε τι ήταν, ρε παιδιά? Όχι, 900 μετά Χριστόν. Από Καρλομάγνο, Κάρολο το Μεγάλο, δηλαδή, και μετά. Μη χέσω απογευματιάτικα. Λοιπόν, Ασίνη. Ο τρόπος, η Ασίνη, να διαθέτει γεωλογική περιοχή και ενέργεια, αλλά δεν παρέχει τη γνώση και την πληροφόρηση. Ο τόπος που δεν παρέχει γνώση και πληροφόρηση από τους Έλληνες απορριπτόταν. Η λέξη έχει αλφαστεριστικό, οπότε σημαίνει άρνηση εσωτερικής θέασης. Το πήραν και αυτή τη λέξη, βάλανε και το εις ασίνη και το κάνουν assassin ή assassines, οι δολοφόνοι. Οι assassini είναι οι δολοφόνοι, και ολόκληρο θέμα στην αραβική περίοδο του 700-800, οι assassins, οι assassini. Δηλαδή τι παίρνεις, ένα γλωσσικό φαινόμενο, δεν ξέρεις ούτε καν την λέξη, δεν ξέρεις ούτε καν την οι έννοιες, τη χρησιμοποιεί, ακούει άλλος τώρα assassinos, ακούει assassin. Ναι, η εκδίκηση, ξέρω εγώ. Εκδίκηση, τελείω οτιδήποτε, δολοφονία, δόλο και φόνος. Λοιπόν, επειδή παρεμβαίνει δυναμικά αυτή η λέξη και έχουν κρατήσει μερικές λέξεις, και ο τρόπος που κάθε λέξη προσδιορίζει δεν σημαίνει ότι στον άρθρο του Ηρακλή είναι καταγραμμένα μόνο αυτά που πρέπει να κάνεις. Μην ξεχνάμε ότι ο Ηρακλής επέλεξε μεταξύ της Αρετής και της. Είχε τις δύο γυναίκες στον δρόμο του. Θα πάρει το δρόμο της Αρετής ή το δρόμο της κακίας. Οπότε σου εξηγούν τα πάντα και όλες οι συμπεριφορές. Σου λέει πιο δύσκολο να πάρω το δρόμο της Αρετής από της κακίας. Λοιπόν, και σου λέει ότι οι λέξεις και οι πόλεις σου δείχνουν τι πρέπει να κάνεις. Τώρα, αν ο άλλος κρατάει τη λέξη, την ασύνη, και τη χρησιμοποιεί και βγάζει αυτά τα ονόματα, ναι, φυσικό φαινόμενο είναι. Χρησιμοποιεί μια αγνία, χρησιμοποιεί αυτό που δεν καταλαβαίνει και έρχεται και μου λέει εμένα μετά ότι έχω αγγλική γλώσσα και έχω assassin και έχω εκείνο και έχω τ' Ναι, μωρέ, εντάξει. Λοιπόν. Μαντινία, να κλείσουμε τη Μαντινία. Όταν ήμασταν στον Καναδά, κοιτούσαμε μερικές αναφορές των Ινδιάνων του Καναδά στο γλωσσικό φαινόμενο, και υπήρχαν και κάποια βιντεάκια και διάφορα πράγματα και τηλεοπτικές εκπομπές. Και μαθαίναμε πώς λέγεται ο Θεός ή ο μεγάλος δύναμη, παιδί μου, του ουρανού, Μανατά. Μαντινία, Μανατά. Πώς λέγεται το Μανχάταν? Μανχάταν. Δηλαδή, και επειδή χρησιμοποιούσαν
Ο αρχηγός των Ινδιάνων ήταν εκεί, ο Μανχάταν. Ναι. Και γι' αυτό ονομάστηκε το νησί έτσι. Το νησί το αγοράσανε με κάποιες οι Ολλανδοί με $25, αγαπητοί φίλοι, πήραν οι Ολλανδοί τους Ινδιάνους, γιατί τους ενδιαφέραν τα λεφτά. $25. Δεν είχαν δολάρια, τους δώσανε μερικές χάντρες. Κάτι καθρεφτάκια, ναι, όπως έχουν δώσει τώρα κάτι smartphone. Τις μαϊμούδες εδώ και παίζουν. Η Μαντινία συμβολίζει το τελευταίο άστρο του αστερισμού, κάτω δεξιά, όπως επίσης και τη μία και από τις δύο εξόδους της Πηλαιάς. Η πρώτη είναι της Νεμαίας η έξοδος, η άλλη έξοδος της Πηλαιάς είναι η Μαντινία. Δηλαδή μπαίνεις από την Νεμαία δύσκολα, αλλά όταν τελειώνεις πηγαίνεις στη Μαντινία. Που έμαθε ο Σωκράτης από τη Διοτήμα, που ήταν η αίρια στη Μαντινία. Σε ρόλο της Μαντινίας, δηλαδή εκεί πήγαινε ο Σωκράτης κάθε χρόνο και έμαθε αυτά που έμαθε. Οπότε βλέπουμε. Εκεί είναι ο Μάντης νους, δηλαδή ο γνώστης των μελουμένων, να το πω έτσι. Νοήσεως. Είναι όχι μαντία με τη σημερινή έννοια. Όχι με τη σημερινή. Γιατί τα έχουμε κάνει όλα σούπα. Ναι, τα έχουμε κάνει σούπα. Αλλά η μαντία σήμερα λέμε σαν δύναμη. Δηλαδή, μαντία να είναι δύναμη. Κάνεις πράγματα που δεν μπορεί να κάνει οποιοδήποτε. Ναι. Αλλά η μάνα τα στερέωση, όταν έχουμε τα σύμφωνα με το α μόνο, τότε μπορούμε να δούμε τις έννοιες. Αν το α φεύγει, το φωνή φεύγει ή γίνονται σύμφωνο, και ο άλλος νομίζει ότι βγάζει μία λέξη με 4-5 ήχους διαφορετικούς και καταλαβαίνει τώρα αυτοί οι ήχοι τι προσδιορίζουν στη μεταφορά πληροφορίας εντός σύμπαντος χώρου. Μπορείς να το κάνεις, άμα γνωρίζεις την σωστή αλφαβητική σειρά, τα 24 γράμματα, το τι ακριβώς είναι το κάθε γράμμα και το τι προσδιορίζει. Και έχοντας αυτή την αποθήκευση, όταν το παιδί μεγαλώνει στα 3-7 της ηλικίας, 7-14, μιλάμε για τις πρώτες 7 ετίες ηλικίας, δεν είναι τυχαίο το 7-14. Και το 21 που ήταν οι ενηλικίοι στο παρελθόν και το αλλάξανε. Δεν είναι τυχαία. Οπότε όλα αυτά είναι αναγνώριση βιολογικής παραμέτρου έλογης κατάστασης, πρωτεΐνες, πεπτίδια, πολυπεπτίδια, όλα αυτά που υπάρχουν, ναι, όλα αυτά είναι γνώση. Αν νομίζει κανείς ότι ο άνθρωπος του Ηρακλή είναι έτσι ένας μύθος, το παιδί μου, και δεν είχαν τι να κάνουν και βγάλανε εκεί έτσι για να μαζεύονται και να μιλάνε, καμία. Αυτά τα πράγματα. Του είπε το ιερατείο, πήγαινε σκότωσε το κακό το λιοντάρι. Ναι, το λιοντάρι, όχι να σκοτώσεις. Ναι, είναι δολοφόνος. Ναι, να το δολοφονήσει. Όχι, είναι να πάει να μάθεις. Ναι, και η μάθηση είναι τόσο μεγάλη, και επειδή στέκεσαι στον αστερισμό του Λέοντα και αλλάζει το μαγνητικό πεδίο της γης λόγω των αστρικών μεταβολών και αλλάζει και η διαφορά δυναμικού φορτίων στην ευρωξενική ταλάντωση και την αποθήκευση πρωτεϊνών μνήμης, ναι, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Και μπορούμε να τα δώσουμε με ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Με το που μπαίνουμε στους ιχθείς, Ιησού Χριστός Θεού Υιός Σωτήρ, όλοι οι πόλεμοι για τη θρησκεία. Τώρα τελειώνουν οι ιχθείς, φύγαμε ήδη από τον ιχθύ και πάμε στον υδροχώο και βλέπουμε ότι η θρησκεία πλέον δεν βουλάει όπως πουλάγε πριν και 2.000 χρόνια, πόλεμοι και θανάτοι και βασανισμοί με τη θρησκεία. Έτσι είναι. Άμα ακούς Αλμπέντο 14, ακολουθείς μια καλή διατροφή και μαθαίνεις ορισμένα πράγματα, παραμένεις νέος. Πάρτε παράδειγμα από μένα που είμαι μεταλλαγμένη οικολόγρια, δηλαδή οικολόγος γραία. Για πάμε. Η ιδιαιτερότητα λοιπόν του ελληνικού χώρου και η ανάπτυξη της ελληνικής γλώσσας. Αυτό και μόνο θέλουμε, όχι εβδομάδες, μήνες θέλουμε για να το μπορέσουμε να το δώσουμε στην πραγματικότητα, πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξε και αυτό οι οποιοδήποτε άνθρωποι, ποιοι άνθρωποι, γαλαξιακό δρόμενο, ποιο γαλαξιακό δρόμενο, κάτι ρε παιδί μου, έλογον, ποιο έλογον, γήινης προέλευσης, εξωγήινης προέλευσης, κατέβηκε, ανέβηκε, έκτισε, τι κάνει. Ξέρουμε ότι ο πληθυσμός αυτή τη στιγμή στη γη δημιουργείται από τα 20 αμινοξέα, τους 20 φυσιτήρες του Πεδοκλή, και είναι αυτό που είναι. Όλοι οι άνθρωποι είναι εδώ. Δεν έχω κάτι εξωγήινο πάνω μου, αλλά τι έχω όμως εξωγήινο? Διαφορά δυναμικού των φορτίων. Χωρίς τη διαφορά δυναμικού φορτίων, μαγνητικού πεδίου και ηλεκτρόνια ροής, δεν έχει τίποτα στον πλανήτη. Ο πλανήτης δεν βγάζει ηλεκτρόνια μόνος του, δεν έχει. Τα ηλεκτρόνια έρχονται από τον ήλιο. Οι συχνότητες μεταφοράς πληροφορίας στην έμβια φύση έρχονται από τις καθοδικές ακτινοβολίες του γαλαξιακού μας συστήματος και κυρίως της περιοχής μας. Αυτό που λέμε αστρολογία. Στην αρχαιότητα η αστρολογία είναι επιστήμη πραγματικότητων. Δεν είναι αστρολογία με τη σημερινή έννοια. Γεννήθηκες τότε, είδες τότε, βγήκες τότε και τρεις κατσαρές. Η αστρολογία στην αρχαιότητα ήταν η κίνηση των αστέρων, ο ζωδιακός κύκλος που διαρκεί 26.000 χρόνια μετά από το σημερινό. Πόσο είναι η γωνία περιστροφής της γης προς την κάθετη γραμμή προς τον ήλιο? 23 ακόμα κάτι μοίρες. Ήταν 24 μοίρες. Τυχαίο νούμερο, έτσι?
24, τυχαίο. 24 γράμματα, τυχαία. 24 ώρες, τυχαίο. 24 αρώματα το δευτερόλεπτο. Όλα τυχαία είναι, γιατί σε πειράζει. Ναι, τυχαίο. Λοιπόν, όλα αυτά τα θέματα έχουν να κάνουν με την πραγματικότητα. Πότε μάθαμε πραγματικότητα? Ξεκινήσαμε με πραγματικότητα. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις λάθος και μετά να ψάξεις να βρίσκεις πράγματα. Πρώτα ξεκινάς με πραγματικότητα, μετά την χάνεις λόγω του ότι όταν ο πληθυσμός ανθρώπινος φεύγει από τον ελληνικό χώρο και αρχίζει να ανεβαίνει σε πληθυσμούς και σε νούμερα όπως σήμερα, η πραγματικότητα, ναι, ελέγχεται. Από ποιους? Από αυτούς που δεν την αντέχουν. Άμα την αντέχεις την πραγματικότητα, δεν είσαι ποτέ δούλος κανένα. Δεν αντέχεις, είσαι δούλος κατευθείαν. Η πραγματικότητα λοιπόν, μάθετε την. Αν την γνωρίζεις, τότε δεν γίνεσαι ποτέ δούλος με κανένα τρόπο, ούτε με μνημόνια, ούτε με τίποτα. Λοιπόν, τα νομικίστικα, ναι, φτιάχνουν ωραία συντάγματα. Σου λέει ο άλλος, έφτιαξα σύνταγμα, έχω δημοκρατία, πάω κοινοβούλιο, μιλάει ο ένας, μιλάει ο άλλος, λέει μία άποψη ο ένας, μία άποψη ο άλλος. Ναι. Ποια άποψη? Σας διαβάσω ένα πράγμα. Συνθήκη Λισαβόνας, Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Δεν μπορούμε να φύγουμε, ούτε και αν θες να φεύγεις δεν φεύγεις, είσαι μέσα δεμένος χειροπόδαρα. Τι γράφει το Σύνταγμα? Λοιπόν, ένα από τα άρθρα ξεκινάει κιόλας και είναι και πολύ έτσι αποφασιστικό. Μέτρα που λαμβάνει μέτρα το Κοινοβούλιο, γιατί στο Κοινοβούλιο πας στο Eurogroup και ψηφίσουν στο Eurogroup. Τι ωραίο το Eurogroup, σου ενέκρινε ρε παιδί μου το Eurogroup. Μέτρα με υψηλές προδιαγραφές, έχουν και διαγραφές αυτοί οι άνθρωποι, όσο αφορά την ποιότητα και την ασφάλεια των οργάνων και ουσιών ανθρώπινης προέλευσης του αίματος και των παραγόγων του. Αυτά τα μέτρα δεν εμποδίζουν τα κράτη-μέλη να διατηρούν ή να εισάγουν αυστηρότερη προστατευτική κατάσταση. Οι μέτρα, δηλαδή το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα ελέγχει οτιδήποτε κινείται στο οργανισμό σου, οτιδήποτε τρως, αποφασίζεται, οτιδήποτε είναι σωστό, αποφασίζεται από άλλους. Δεν έχεις ιδέα τι σπόρο έχεις, δεν έχεις ιδέα πώς καλλιεργείται, δεν έχεις ιδέα τι δηλητήρια παίρνει, δεν έχεις ιδέα τίποτε. Τώρα μου μιλάς για δημοκρατία ή μου μιλάς για γνώση του φαινομένου? Άσε μας Στρατελεία.com, άρωμα Ελλάδος, κάθε Τρίτη λίγο μετά τις 7 η ώρα με τον Μιχάλη Γρηγορίου. Λοιπόν, συνεχίζουμε, εδώ είμαστε. Ακολουθεί ο Ινδιάνος, το λευκό φτερό, ο Νίκος ο Βερόπουλος σε 9 η ώρα. Και μην ξεχάσετε να κατεβείτε στο Μαρίνα της Ζέας την Παρασκευή 13 του μηνός μέχρι την Τρίτη 17, μεθαύριο δηλαδή. Υπάρχει μια εκδήλωση που την οργανώνει ο Επαγγελματικός Σύλλογος Σκαφών Αναψυχής. Λοιπόν, παράλληλα υπάρχει μια ομιλία του κυρίου Τριαντάφυλλου Καραγιάννη, του καθηγητή και ακαδημαϊκού «Ο Οικουμενικός Ελληνισμός παράγοντας ισχύως της χώρας στο διεθνές σύστημα», στις 12 του μηνός, μεθαύριο 5η ώρα 7, στο Πολιτιστικό Κέντρο Σπυροπούλιο του Δήμου Φιλοθέης Ψυχικού. Λεπτομέρειες περισσότερες, Νεοφόρο Κηφισίας και Αγίας Σοφίας, στάση σκαλάκια επί της Λεωφόρου Κηφισίας. Μπορείτε να πάρετε και στα τηλέφωνα που είναι αναρτημένα στο προφίλ του σταθμού και στο info@albedo14.com. Λοιπόν, παράλληλα το Σάββατο 7, μετά τις 7:30 εκεί θα αρχίσει μια ομιλία ψιλοροκ, ευχάριστη, με τον καφέ μας, με το ποτό μας, με το αναψυκτικό μας, στο Bar Vibe. Το έχει ο φίλος μου ο Γρηγόρης ο Σαμορκάσογλου, στην πλατεία Αγίας Ειρήνης, Κουζέ 3, στο Μοναστηράκι. Είναι ένας δρόμος 30 μέτρα δηλαδή, όπου θα μας μιλήσει, θα έχει και διαφάνειες, δηλαδή video wall, η αποδείξη περί της νοημοσύνης της ελληνικής γλώσσης. Όλα αυτά και πολλά άλλα εδώ, albedo14.com. Συνεχίζουμε, Μιχάλης Γρηγορίου. Λοιπόν, αυτό που διαβάσαμε λίγο πριν για τα μέτρα ανθρώπινης προέλευσης, όργανα κτλ. Ναι, όλο αυτό είναι θέμα ελέγχου. Ακριβώς αυτό που προσδιοριζόταν με το γνωσιακό θέμα της μαντινίας, αλλά εκεί ήταν μια πραγματικότητα της γνώσεως. Ήξερες τι είναι η γνώση. Όχι να χρησιμοποιώ τη γλώσσα για να φτιάχνω δούλους. Λοιπόν, έχει πολλά άρθρα. Η συνθήκη υποδούλωσης της Λισαβόνας είναι 8.500 σελίδες. Δεν τις έχουν διαβάσει ούτε αυτοί που τις ψηφίσανε. Διαβάσει 8.500 σελίδες σε 6 μήνες. Λοιπόν, συμφώνησαν λοιπόν, πρωτόκολλο, αριθμός 4, τα υψηλά συμβαλόμενα μέρη επιθυμώντας, δηλαδή δεν σου λέει ρε παιδί μου και τι θα στο κάνω με το μαστίγιο στο χέρι. Επιθυμεί, αλλά είναι νόμος όμως. Όταν σου λέει ότι είναι νόμος, είναι νόμος. Σου λέει αφού θες εσύ, εγώ το νομοθετώ, καταλαβες. Δεν στο βάζει με το ζόρι.
Λοιπόν, λέει τα υψηλά κιόλας, δηλαδή αυτή είναι η ελληνική έκφραση. Τώρα στα αγγλικά το λέει high. High. Εντάξει, ναι. Τα υψηλά συμβαλόμενα μέρη επιθυμώντας να καθορίσουν το καταστατικό του Ευρωπαϊκού Συστήματος Κεντρικών Τραπεζών. Αυτό που κάνουμε σήμερα και έχουμε δανειστεί και έχουμε ξεσχεστεί δανεισμό. Ναι. Λοιπόν, συμφώνησαν επί των ακολούθων διατάξεων, οι οποίες προσαρτώνται στη συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι από το 1975 πρόταση κτλ. Μέχρι το 1999. Βάζανε κάθε δεκαετία και πρόσθετα μέσα και βλέπαν ότι αφού δεν αντιδρά κανείς από πρωθυπουργός, υπουργός, περνάω και τώρα και φτάσαμε το 2007. Και κάποια στιγμή είσαι εχμάλωτος και λες κάτσε ρε παιδιά, πότε έγινε αυτό. Δεν το πήρες εσύ. Έτσι, μπράβο. Άρθρο 7. Ανεξαρτησία. Συμφώνησαν επί των ακολούθων διατάξεων, οι οποίες προσαρτώνται στη Συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Συνθήκη για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με το άρθρο 130 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κατά την άσκηση των εξουσιών και την εκτέλεση των καθηκόντων και υποχρεώσεων που απορρέουν από τις συνθήκες και το παρόν καταστατικό, ούτε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ούτε οι Εθνικές Κεντρικές Τράπεζες, ούτε κανένα μέλος των οργάνων λήψεων αποφάσεων των ελόγων οργανισμών ζητά ή δέχεται αποδείξεις ή υποδείξεις από θεσμικά κλπ. Όργανα ή οργανισμούς της Ένωσης, από οποιοδήποτε κυβέρνηση, κράτους μέλους ή από οποιοδήποτε άλλο οργανισμό. Τι σημαίνει? Αυτή είναι. Δεν κουνάει κανείς το χέρι. Ούτε το δάχτυλο δεν μπορεί να κουνήσει στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Τα θεσμικά κλπ. Όργανα, οι οργανισμοί της Ένωσης, καθώς και οι κυβερνήσεις των κρατών μελών, αναλαμβάνουν την υποχρέωση να τηρούν την αρχή αυτή και να μην επιδιώκουν να επηρεάζουν τα μέλη των οργάνων λήψεων αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και των Εθνικών Κεντρικών Τραπεζών κατά την άσκηση των καθηκόντων τους. Τι λες τώρα? Δεν κουνιέται κανείς. Δηλαδή, αφού αυτοί ασκούν τα καθήκοντά τους, οι υπόλοιποι θα είναι σούζα. Δεν μπορείς να ελέγξεις ούτε τι είναι, ούτε τι κάνει, ούτε γιατί το κάνει, ούτε τι παίρνει. Είναι αυτό που λέει: μη με ενοχλείς, ασκώ τα καθήκοντά μου. Ακριβώς. Αφού δεν πρέπει να τους ενοχλούν κατά την άσκηση των καθηκόντων τους. Έχουν και την υψηλότερη, μπορούν να κατέχουν περιουσία και οποιαδήποτε μεγάλη περιουσία σε κάθε κράτος μέλος, και κάθε κράτος μέλος και κάθε περιουσία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας δεν μπορεί να απολωτριωθεί ή να λάβει μήνυση απολωτρίωση οτιδήποτε. Οτιδήποτε έχει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν μπορεί κανείς να την επηρεάσει, δηλαδή και λάθος να κάνει. Και ό,τι και να κάνει, δεν μπορεί κανείς να κάνει νομικά μέσα να πεις ότι ρε παιδί μου χρωστάς αυτά. Έκανες αυτό, πήγε λάθος, έκανες αυτό. Όχι, τίποτε. Τέρμα. Ό,τι που έγινε. Άρα είναι του Πάπα αυτά, είναι το αλάθητο. Τελείως το αλάθητο. Μάλλον. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το Συμβούλιο αποφασίζονται σύμφωνα με την συνήθη νομοθετική διαδικασία. Ποια είναι η συνήθη? Και μετά από διαβούλευση με την Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή και την Επιτροπή των Περιφερειών, όλοι μαζί μπορούν να θεσπίζουν μέτρα ενθάρρυνσης, παιδιά, της προστασίας και της βελτίωσης της υγείας του ανθρώπου και ιδίως για την καταπολέμηση των σοβαρών ασθενειών, με διασυνοριακή διάταξη την κήρυξη συναγερμού σε παρόμοιες περιπτώσεις για την καταπολέμησή τους, καθώς και μέτρα που έχουν ως άμεσο στόχο την προστασία της δημόσιας υγείας από το κάπνισμα και την κατάχρηση νεοπνευματοδών, αποκλειόμενη σε οποιασδήποτε εναρμόνιση των νομοθετικών και γενικών διατάξεων των κρατών μελών. Δηλαδή, τους απασχολεί αν καπνίζουμε και αν πίνουμε η υγεία μας? Ναι, όλα. Τους απασχολεί η υγεία μας? Εντάξει τώρα. Σε αυτή την προηγούμενη παράγραφο θα χρειαστούν δεκάδες σελίδες ανάλυσης. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζουμε για την υγεία, την αντιμετώπιση των ασθενειών, έχουν καταγραφεί πριν από 60-70 χρόνια. Αν αυτό εσκεμμένα περνά σε θέμα που η επιστήμη δεν γνωρίζει, ποιος μπορεί να απαντήσει? Απαντούν αυτοί ότι αφού το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα αποφασίζει για θέματα ασθενειών και θεραπείες, σε άλλο άρθρο. Ναι. Οπότε το Ευρωκοινοβούλιο από το 17 και μετά θα αποφασίζει αυτό. Τι ασθένεια έχεις, τι θα παίρνεις, τι θα κάνεις. Οτιδήποτε μέχρι στιγμή είναι γραμμένο, σβήνει τα πάντα. Θα πας στο γιατρό, αλλά ο γιατρός τίποτε. Θα έχει πάρει τις εντολές του. Όχι μόνο εντολές, δεν θα έχει κανένα νομικό πλαίσιο λειτουργίας για χρήση ασθενειών ή χρήση ουσιών. Γιατί τι λέει? Μέτρα με υψηλές προδιαγραφές όσον αφορά την ποιότητα και την ασφάλεια των οργάνων και ουσιών ανθρώπινης προέλευσης. Δηλαδή, ποια όργανα και ουσίες ανθρώπινης προέλευσης θα πρέπει να είναι η ποιότητα? Τα νεφρά μας, τα σηκώτια μας, αυτό εννοεί. Γι' αυτό χαθήκαν 15-20 ενήλικα παιδιά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να μας ανάψει κάποιος το φως, και μάλλον θα μας το ανάψει ο Χωσέ Φελισιάνο. Αλλά φώτα στην Ελλάδα δεν βλέπω. Έχουν πλακώσει ένα καροσωτήρες. Τώρα άμα πάρεις τώρα τη Φόφη, το Σταύρο, το Βασίλη, το Γκούλη,
Καλά, για το Τσίπρα δεν λέμε τώρα, το παιδί έχει σπάσει το ταμείο να πούμε. Επειδή πες για το Τσίπρα θα πούμε κάτι τώρα.